Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σας καλωσορίζουμε στο μάθημα 19. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα των σκέψεών μου, εισηγείται. Είναι αλήθεια αυτό? Ρίξτε μια ματιά γύρω σας, κοιτάξτε στο χώρο γύρω σας. Τα αντικείμενα που βλέπετε, κάποιον που μπορεί να είναι εκεί, το χέρι σας. Θα το πιστεύατε ότι εσείς έχετε δημιουργήσει τον κόσμο που βλέπετε? Αν θα έλεγες ότι ο νους σου δημιουργεί τον κόσμο που βλέπεις, θα κυριολεκτούσες καθώς ζεις τα αποτελέσματα των σκέψεών σου, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Αλλά το ίδιο κάνουν και οι υπόλοιποι. Όλοι μαζί ζούμε τα αποτελέσματα των σκέψεών μας επειδή οι νόες είναι ενωμένοι. Όπως αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε από το προηγούμενο μάθημα. Και σήμερα θα πάμε λίγο πιο βαθιά στην κατανόηση. Το προηγούμενο αναφερόταν στην όραση. Δεν είμαι η μόνη που ζω τα αποτελέσματα της όρασής μου, και αυτό μας πηγαίνει στο δεν είμαι η μόνη που ζω τα αποτελέσματα των σκέψεών μου. Ας δούμε λοιπόν τι εισηγείται το μάθημα κατευθείαν. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα των σκέψεών μου. Είναι ολοφάνερο ότι η σημερινή ιδέα είναι ο λόγος για τον οποίο η όρασή σου δεν επηρεάζει μονάχα εσένα. Θα παρατηρήσεις ότι μερικές φορές οι ιδέες που προέρχονται από τη σκέψη σου προηγούνται των ιδεών που προέρχονται από την αισθητήρια αντίληψή σου, ενώ άλλες φορές το αντίστροφο συμβαίνει. Αυτό γίνεται επειδή η σειρά δεν έχει σημασία. Η σκέψη και τα αποτελέσματά της είναι στην πραγματικότητα ταυτόχρονα, επειδή η αιτία και το αποτέλεσμα δεν είναι ποτέ χωρισμένα. Σήμερα ξαναδίνουμε έμφαση στο γεγονός ότι οι νόες είναι ενωμένοι. Στην αρχή αυτή είναι σπανίως μια εντελώς ευπρόσδεκτη ιδέα, επειδή φαίνεται να κουβαλάει μαζί της μια τεράστια αίσθηση ευθύνης και μπορεί ακόμα και να θεωρηθεί παραβίαση της προσωπικής ζωής. Ωστόσο, είναι γεγονός ότι δεν υπάρχουν ιδιωτικές σκέψεις. Παρά την αρχική σου αντίσταση σε αυτή την ιδέα, θα καταλάβεις ότι πρέπει να είναι αληθινή, εάν η σωτηρία είναι ποτέ δυνατή. Και η σωτηρία πρέπει να είναι δυνατή, επειδή είναι το θέλημα του Θεού. Επειδή είναι το θέλημα της αγάπης. Εδώ να θυμηθούμε τη Μάρλο Μόργαν, τη συγγραφέα η οποία είχε περάσει κάποιο χρονικό διάστημα στην Αυστραλία και είχε συναντήσει τους αυτόχθονες εκεί, όπου ένας πολύ αρχαίος λαός της αποκάλυψε ότι η ικανότητα της τηλεπάθειας, για παράδειγμα, που αποδεικνύει ότι οι νόες είναι ενωμένοι, ήταν μια φυσική ικανότητα των ανθρώπων πάρα πολύ παλιά, η οποία σιγά σιγά συγκαλύφθηκε και κλείστηκε αυτό το κανάλι, επειδή ο καθένας ήθελε να έχει το προνόμιο να έχει ιδιωτικές σκέψεις, μάλλον εναντίον του άλλου, γιατί αν οι σκέψεις μας ήταν δημόσιες, νιώθουμε ότι θα νιώθαμε ενοχή και ντροπή πολλές φορές για αυτά που σκεπτόμαστε. Ωστόσο, το ότι κλείσαμε εμείς το κανάλι επικοινωνίας δεν σημαίνει ότι στην ουσία είναι κλειστό. Οπότε επικοινωνούν οι νόες, αλλά δεν το γνωρίζουν. Συνειδητά. Δεν το συνειδητοποιούμε. Ακριβώς, είναι σαν να κλείσουμε το δέκτη της τηλεόρασης. Δεν σημαίνει ότι δεν συνεχίζει να μεταδίδει πρόγραμμα. Άρα και οι άνθρωποι που έχουν τηλεπάθεια ή όταν εμείς έχουμε κάποιες τηλεπαθητικές στιγμές, οφείλεται στο γεγονός ότι αυτό είναι αληθινό και είναι μάλλον η πιο φυσική κατάσταση. Η πιο φυσική, ακριβώς. Ας δούμε λοιπόν ορισμένες φράσεις που έτσι ξεχωρίσαμε μέσα από την άσκηση τη σημερινή μέχρι στιγμής. Οι ιδέες προερχόμενες από τη σκέψη προηγούνται των ιδεών που προέρχονται από τις αισθήσεις, μας λέει στην άσκηση. Λες και έρχονται τα γεγονότα να επιβεβαιώσουν τους φόβους ή τις επιθυμίες μας. Δεν το έχουμε βιώσει έτσι κάποιες φορές? Δηλαδή, προηγείται η σκέψη και ακολουθεί το εξωτερικό γεγονός. Είναι το περίφημο μην το σκεφτώ για να μην το έλξω. Ή εγώ το ήλκησα. Ναι. Η δεύτερη ιδέα που λέει μέσα στα θαύματα λέει: οι ιδέες που προέρχονται από τις αισθήσεις μοιάζουν άλλες φορές να προηγούνται των ιδεών που έρχονται από τις σκέψεις. Δηλαδή, λες και τα γεγονότα προκαλούν τις σκέψεις μας.
Στη μία περίπτωση λέω το σκέφτηκα και έγινε και στην άλλη περίπτωση λέω έγινε και το σκέφτομαι. Και με επηρέασε. Ακριβώς. Όμως τα εξωτερικά γεγονότα απλώς φανερώνουν σκέψεις που ήδη υπάρχουν στα αρχεία του νου μας, όπως έχουμε δει και σε προηγούμενα μαθήματα. Ιδού γιατί αυτό που αναφέρεται μέσα στην άσκηση, η αιτία δεν είναι ποτέ χωρισμένη από το αποτέλεσμα, επειδή η σκέψη, η ιδέα προϋπάρχει στο νου μου και στις δύο περιπτώσεις, την α και β που βλέπουμε εδώ στην καρτέλα. Την α και τη β. Άρα η σκέψη είναι η αιτία μέσα στο νου και το αποτέλεσμα μέσα στο νου επίσης βιώνεται και εκεί αξιολογείται. Ωραία. Να ξαναδούμε λίγο την άσκηση, θα σου ζητούσα Μαρία, την αρχή της άσκησης, για να ξαναδούμε αυτά που μόλις είπαμε και να συνδεθούν τώρα, να γίνουν ίσως πιο κατανοητά. Θα παρατηρήσω ότι μερικές φορές οι ιδέες που προέρχονται από τη σκέψη σου προηγούνται των ιδεών που προέρχονται από την αισθητήρια αντίληψή σου. Σκέφτομαι δηλαδή κάτι, προηγείται αυτό, και μετά έρχονται οι αισθήσεις και το επιβεβαιώνουν. Ενώ άλλες φορές το αντίστροφο συμβαίνει. Γίνεται κάτι έξω και μοιάζει να το σκέφτομαι μετά. Αλλά η σκέψη και τα αποτελέσματα είναι στην πραγματικότητα ταυτόχρονα, επειδή οι νόες είναι ενωμένοι. Οι νόες λοιπόν είναι ενωμένοι. Πώς μπορούμε αυτό να το συλλάβουμε? Πώς μπορώ να συλλάβω ότι είμαστε ενωμένοι ενώ έχω ένα χωριστό νου και σκέφτομαι χωριστά? Είμαστε ενωμένοι ή δεν είμαστε? Και πώς έχω την υποκειμενική εμπειρία ότι εγώ τώρα έχω ιδιωτικές σκέψεις, εσείς αυτή τη στιγμή έχετε άλλες ιδιωτικές σκέψεις? Πού είμαστε ακριβώς ενωμένοι? Να, ένα παράδειγμα λοιπόν που θα μας το δείξει. Οι νόες είναι ενωμένοι. Καθένας μας μπορεί να έχει μια αίσθηση ατομικότητας και να κινηθεί με ένα βαθμό αυτονομίας σαν τα κρόσια σε μια μπορντούρα. Όμως όλα είναι ενωμένα στο άνω μέρος. Κάθε κρόσια από αυτά μπορεί να κινηθεί δεξιά, αριστερά, να έχει μια αίσθηση αυτονομίας, αλλά η ρίζα του πάνω είναι συνδεδεμένα όλα στην ίδια κοινή μπορντούρα, που σημαίνει ότι οποιαδήποτε εμπειρία ζει κάθε κρόση με κάποιο τρόπο μεταδίδεται μέσα στην κοινή αυτή μπορντούρα. Συνεισφέρει στην συνολική παγκόσμια βιβλιοθήκη του νου. Άρα το κάθε κρόση είναι ο ατομικός νους του καθενός με το συνειδητό του και το υποσυνείδητό του και πάνω η μπορντούρα είναι το συλλογικό ασυνείδητο, όπως σε λίγο θα δούμε να μας λέει ο Γιούγκ. Ακριβώς. Πώς μπορεί λοιπόν μια μπορντούρα με κρόσια να περιγράψει την κατάσταση της συνειδητότητας για την οποία έχουν μιλήσει μεγάλοι στοχαστές και να δούμε και επιστήμονες βέβαια, να το δούμε ξανά αυτό, τώρα να δούμε την μπορντούρα με τα κρόσια κάπως αλλιώς. Όλα όσα αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας προκύπτουν ως αντανακλάσεις ενός αιώνιου κοινού υπερβατικού κόσμου ιδεών και αρχετύπων, λέει ο Πλάτων. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου και της σκέψης μου. Όλοι οι νόες είναι ενωμένοι, λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Το συλλογικό ασυνείδητο, κοινό για όλους τους ανθρώπους, είναι η περιοχή της ψυχής που είναι άπειρα αρχαιότερη από την προσωπική ζωή του ατόμου. Εκεί περιέχονται τα αρχέτυπα, οι μύθοι, οι συλλογικές πεποιθήσεις, τα παγκόσμια συνείδητα στοιχεία και τα ένστικτα που είναι κοινά για όλη την ανθρωπότητα, λέει ο Καρλ Γιούγκ, ο ψυχολόγος ψυχίατρος. Και έχουμε και ένα θεωρητικό φυσικό. Τον αγαπητό David Bohm, πίσω από τα φαινόμενα υπάρχει ένα αφανές κβαντικό πεδίο που τα συνδέει. Υπάρχει μια ελοχεύουσα τάξη. Άρα βλέπουμε η αρχαία φιλοσοφία, η σχετικά σύγχρονη προσέγγιση της ψυχοθεραπείας, της ψυχανάλυσης, η φυσική, τα μαθήματα θαυμάτων, όλα συναντώνται στην ίδια αλήθεια. Γιατί ό,τι είναι αληθές θα είναι πάντα ταυτόσιμο, θα επαναλαμβάνεται από όποια χείλη και αν υποθεί. Άρα εδώ μας καλεί να σκεπτόμαστε, να σκεπτόμαστε περισσότερο. Μην παίρνουμε τα πράγματα έτσι όπως έρχονται επιφανειακά. Ας σκεφτούμε λίγο πάνω σε αυτά. Ακριβώς. Στην ουσία θα λέγαμε ότι, και το έχουμε ξαναπεί, ότι τα μαθήματα θαυμάτων είναι πνευματική ψυχοθεραπεία
αλλά είναι και φιλοσοφία. Αγγίζουν, ακουμπάνε και κουμπώνουν εντελώς στις πλατωνικές ιδέες και βέβαια και στη σύγχρονη κβαντομηχανική και στη φυσική. Και μας ζητούν να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε, να χρησιμοποιούμε δηλαδή τις δυνατότητες που έχει ο νους, να σκέφτεται, να στοχάζεται. Μην περνάνε έτσι μέρες άοκνα. Έτσι. Ας δούμε τη συνέχεια της άσκησης τώρα. Την πρακτική εφαρμογή. Ας πάμε να την κάνουμε λοιπόν όλοι μαζί. Κλείστε τα μάτια σας και σκεφτείτε. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της σκέψης μου. Και παρατηρήστε τις σκέψεις που κάνετε αυτή τη στιγμή. Καθώς εξετάζεις κάθε μια από αυτές τις σκέψεις, ονόμασέ τη σύμφωνα με το κεντρικό πρόσωπο ή θέμα που περιέχει. Και ενώ την κρατάς στο νου σου πες, δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της σκέψης μου για τα δέντρα. Για το χειμώνα. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της σκέψης μου για το απόγευμά μου. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της σκέψης μου για τη διατροφή ή για τη σχέση μου με αυτόν τον άνθρωπο. Κάντε το τυχαία, μην διαλέγετε τις σκέψεις, όποια αναδύεται αυτή τη στιγμή στο νου σας. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της σκέψης μου για αυτά τα μαθήματα. Και μας λέει ότι αυτή η έλλειψη ταξινόμησης των θεμάτων, δηλαδή να παίρνω τυχαία ό,τι είναι μέσα στο νου μου, τελικά θα μας βοηθήσει να αναγνωρίσουμε και να κατανοήσουμε ότι δεν υπάρχει διαφορά επιπέδων στα θαύματα. Δεν υπάρχει διαφορά δυσκολίας ανάμεσα στα επίπεδα των θαυμάτων, από τις πρώτες ή τις τελευταίες ή τις μεσαίες ασκήσεις. Σωστά. Και εκτός από την εφαρμογή της σημερινής ιδέας, κάθε φορά που χρειάζεται, τουλάχιστον 3 περίοδοι εξάσκησης είναι αναγκαίες. Δηλαδή μας λέει ότι μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε την ιδέα αυτή και εκτός από τις 3 φορές που μας λέει, όποτε θέλουμε, αν αυτό μας αρέσει. 3 όμως περίοδοι είναι απαραίτητες. Όχι όμως πάνω από 4. Ας προχωρήσουμε όμως τώρα στο διαλογισμό. Έχεις πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα σου. Κάθισε σιωπηλά και κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου ότι το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή, εδώ, τώρα. Συνειδητοποίησε ότι αληθινά είσαι και ότι αληθινά έχεις είναι στο τετραγωνικό που πιάνεις αυτή τη στιγμή, εδώ τώρα. Και αυτό είναι αρκετό. Για λίγο εστιάσου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε πώς εισπνέεις και πώς εκπνέεις. Συγκεντρώσου στην εισπνοή-εκπνοή σου. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις όλο και περισσότερο. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνει και
πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο, παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς. Περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται.
έχεις κατανοήσει ότι όλα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου. Έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια. Και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι. Καλώς ήρθατε πίσω από αυτό το εσωτερικό ταξίδι. Καλώς ήρθατε και εδώ ολοκληρώνεται η σημερινή μας συνάντηση. Αύριο πάλι στις 10 το πρωί. Συνεχίζετε να εξασκήσετε με την άσκηση. Καλημέρα. Χαίρετε. Γεια σας.